Γεια σας φίλες, γεια σας φίλοι. Με τα Τέμπη έχω ασχοληθεί από την πρώτη μέρα. Και δεν το λέω αυτό για να μου δώσετε κάποιο παράσημο ή να μου πείτε μπράβο. Το λέω μόνο και μόνο για να πάρω λίγο μέσα μου το δικαίωμα να πω κάποια πραγματάκια για τη συναυλία που πρόκειται να γίνει και τον όλο αυτόν τον τόρο που έχει σηκωθεί γύρω από αυτή τη συναυλία. Και έχω ασχοληθεί όντως από την πρώτη μέρα, δεν θα το ξεχάσω ποτέ, εξ παρά που σηκώθηκε για να πάω στη δουλειά και λέω δεν βάζω την ΕΡΤ να δω αν έχει γίνει τίποτα το προηγούμενο βράδυ και είδα την αδιανόητη τραγωδία. Μέχρι και πριν από τρεις μέρες το τελευταίο μου βίντεο για την, με τις δηλώσεις Καριστιανού για το ότι το τηλέφωνό της αλλά και το email της παρακολουθείτε. Και πιστεύω ότι το έχω κάνει όσο πιο καλά μπορώ με δεδομένων των μέσων των οποίων διαθέτω, τίποτα ένας άνθρωπος, και όσο πιο αντικειμενικά. Και ασχολήθηκα στην αρχή γιατί ήταν κάτι πρωτόγνωρο αυτό που είδαμε, η τραγωδία αυτή, και μετά φυσικά με όλα αυτά που συνέβησαν, με την προσπάθεια συγκάλυψης και με όλα αυτά τα περίεργα που γίνονται 1,5 χρόνο τώρα. Και επαναλαμβάνω, τα λέω αυτά και μόνο για να πάρω κάπως, αν υπάρχει αυτό, το δικαίωμα να μπορώ να εκφράσω μια μικρή άποψη για όλο αυτό που γίνεται με την συναυλία τις τελευταίες μέρες, με τη συναυλία προς τιμήν των παιδιών που έχασαν τη ζωή τους στα Τέμπη. Λοιπόν, ξεκίνησα πριν από λίγες ώρες να μαζεύω όλα αυτά τα οποία έχουν πει είτε χαροκαμένοι συγγενείς, είτε δικηγόροι, είτε δημοσιογράφοι για όλες αυτές τις αντιδράσεις της, γύρω από τη συναυλία, με το αν έχει δικαίωμα να την κάνει, με το σύλλογο δεν είναι όλο, ο σύλλογος των Τεμπών δεν έχει όλες τις οικογένειες, έχει συγκεκριμένες, άλλες οικογένειες αντιδρούν, μέχρι που θα πάνε τα λεφτά, μέχρι που θα πάνε όλα. Και να σας πω κάτι, σταμάτησα να το κάνω. Και δεν θα βάλω ούτε ένα βίντεο, ούτε μία άποψη, ούτε οτιδήποτε από κανένα, ούτε από την Καριστιανού, ούτε από τον Πλακιά, ούτε από δικηγόρους, ούτε από κανέναν, μόνο και μόνο γιατί δυστυχώς αυτό είναι κάπως σαν να παίζουμε το παιχνίδι τους. Όχι των συγγενών των θυμάτων προφανώς, όλων των υπολείπων που από την αρχή είναι σε αυτή την υπόθεση κάπως. Το ότι οι χαροκαμένοι συγγενείς των θυμάτων δεν μπορούν να τα βρουν μεταξύ τους είναι κάτι λογικό. Εδώ δεν μπορούν να τα βρουν δύο άνθρωποι για το οτιδήποτε. Φανταστείτε τώρα 30-40 οικογένειες οι οποίοι έχουν χάσει αγαπημένα τους πρόσωπα. 1,5 χρόνο τώρα ζουν μια τραγωδία είτε λόγω της απώλειας είτε λόγω όλων αυτών που γίνονται γύρω-γύρω. Δεν έχει ξεκινήσει δίκη. Βλέπουμε συνέχεια νέα στοιχεία. Άρα είναι απόλυτα φυσιολογικό να μην είναι όλοι σε μια γραμμή. Από την άλλη όμως, όλο αυτό που γίνεται δύο μέρες τώρα και στη τηλεόραση και στα sites και στα social media δεν το λες και ok. Δηλαδή έχουν ακουστεί βαριά πράγματα και όλο αυτό ξέρετε τι κάνει. Δίνει τροφή σε αυτούς που από την αρχή έψαχναν ένα πάτημα, κάτι για να σταθούν απέναντι στα Τέμπη, απέναντι στην τραγωδία των Τεμπών. Και όντως υπάρχουν πάρα πολλοί και το έχετε δει, που από την αρχή λένε θα κατέβει ο άλλος για πολιτικός, η άλλη ξέρω εγώ θέλει να γίνει διάσημη, ο άλλος θέλει να βγάλει λεφτά. Έχετε δει τι αηδίες, τι τέρατα λένε για τους συγγενείς των θυμάτων των Τεμπών. Και προσέξτε τι γίνεται, αυτό που γίνεται τώρα τις τελευταίες 2-3 μέρες, τους δίνει πάτημα να βγουν μπροστά και να πούνε το αφήγημά τους. Γι' αυτό εγώ θεωρώ ότι διαφωνίες, που οι διαφωνίες είναι κάτι απόλυτα φυσιολογικό, επαναλαμβάνω. Είναι 30-40 οικογένειες που περνάνε ένα μπόνο 1,5 χρόνο που δεν μπορούμε να το φανταστούμε αν δεν έχεις χάσει δικό σου άνθρωπο. Και μάλιστα με τραγικό τρόπο, δεν είναι ότι πέθανε ξαφνικά. Και αυτό θέλω να πω. Προφανώς θα έχουν διαφωνίες. Προφανώς θα έχει ο άλλος να πάμε έτσι, ο άλλος να πάμε αλλιώς. Άλλες υπερασπιστικές γραμμές. Έχουν μπει δικηγόροι μέσα και πολύ καλά κάνανε γιατί αυτή η υπόθεση πρέπει να φτάσει μέχρι τέρμα. Έχουν να παλέψουν με τέρατα στο δικαστήριο. Αυτά που θα γίνουν στο δικαστήριο, στη δίκη των Τεμπών και αυτά που θα ακούσουμε, πιστεύω ότι δεν θα τα πιστεύουμε από την άλλη πλευρά να βγάλει λάδι τόσο πολύ κόσμο, γιατί πρέπει να βγουν λάδι πολιτικοί, πρέπει να βγει λάδι Hellenic Train, πρέπει να βγουν 1,002 πραγματογνώμονες, άνθρωποι, σταθμάρχες, ξεσταθμάρχες, οτιδήποτε. Οπότε φανταστείτε τι έχουμε να ακούσουμε. Οπότε αν αυτό μπορεί να είναι μια παράκληση με ένα στο δισεκατομμύριο κάποιος από τους εμπλεκόμενους να το δει αυτό το πράγμα, αλήθεια, καταλαβαίνω τον πόνο σας, καταλαβαίνω την οργή σας, καταλαβαίνω ότι αν κάνει κάποιος κάτι που δεν σας εκφράζει ή χρησιμοποιεί το όνομά σας, προφανώς και είναι πολύ κακό και πρέπει να αντιδράσετε, απλά όχι δημόσια. Πείτε τα κάπως μεταξύ σας, γιατί αυτό που γίνεται τώρα, που παραλαμβάνω είναι απολύτως φυσιολογικό. Δεν λέω ότι είναι μεμπτό αυτό το πράγμα, δεν λέω ότι δεν κάνουν καλά, πολύ καλά κάνουν και διαφωνούν, απλά όλο αυτό το πράγμα τώρα έχει δώσει ένα πάτημα σε συγκεκριμένα τρολ, επώνυμα, ανώνυμα, σε δικηγόρους, σε πολιτικούς, να βγαίνουν, να λένε, να κουνάνε δάχτυλο και τα είχαμε πει εμείς αυτά και να δούμε λίγο τι γίνεται, καταλάβατε και γιατί γίνεται αυτό, γιατί το έχουμε ξαναπεί, δεν είμαστε μια φυσιολογική χώρα. Δεν είμαστε μια χώρα όπου στη μεγαλύτερη τραγωδία που έχει συμβεί ποτέ, σιδηροδρομική, με νεκρά παιδιά, με νέους, με φοιτητές, ούτε και τότε δεν πήγαμε όλοι μαζί.
Δεν πήγαμε όλοι μαζί να καταδικάσουμε αυτό το πράγμα και να πούμε ποιοι είναι οι υπεύθυνοι να σαπίσουν στη φυλακή, να πληρώσουν με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Όχι, ακόμα και εκεί δεν είμαστε χώρα. Δεν είμαστε χώρα ενωμένη. Γι' αυτό το λέω. Σε οποιαδήποτε άλλη χώρα θα ήταν πολύ φυσιολογικό. Αλλά επειδή εδώ δεν είμαστε φυσιολογική χώρα και δεν είμαστε normal άνθρωποι, κατά την ταπεινότατη προσωπική μου άποψη και χωρίς να θέλω να δείξω ή να πω κάτι, να κάνω μάθημα αυτό που λένε, πραγματικά κάνει πολύ κακό αυτή τη στιγμή, γιατί δίνει πάτημα σε όλους αυτούς που περιμέναν στη γωνία 1,5 χρόνο για να την πέσουν. Αυτό μόνο.